Και τώρα αλλάζει το σκηνικό. Πριν από λίγο ήταν στην περιοχή του ΠΑΟΚ για φάουλ του Απόλλωνα Καλαμαριάς. Τώρα στην περιοχή των γηπεδούχων άφησε ο Κάτσε, εκτέλεσε ωραία κεφαλιά από τον Ολίσε, out στην εκτέλεση του φάουλ από τον Γκαρσία στο 19. Ο Γκαρσία πέρασε για τον Αθανασιάδη, αυτός για τον Ολίσε, αλλάζει κατεύθυνση, έχει την ευκαιρία, γκολ. 1-0 στο 21. Σεκού Ολίσε, ο Λιβεριανός, ο οποίος πήρε την μπάλα σε καλό σημείο, είχε χώρο, κινήθηκε όπως έπρεπε να κινηθεί, σουτάρε δυνατά, τελείωσε κατά τρόπο ιδανικό τη φάση. 1-0 στο 21ο λεπτό. Έκανε ντεμπούτο στην Super League με τη φανέλα του Ατρομήτου σε παιχνίδι κόντρα στον ΠΑΟΚ. Ο Σπυρόπουλος, που έχει πετύχει 2 όλα και όλα γκολ στην Super League, στερα από 196 συμμετοχές. Να δούμε τώρα το σουτ, ψηλά, out από τον Κάτσε, λίγο πάνω από το δοκάρι του Βαλσαμάκη. Στο 27, πολύ καλό σουτ από τον Κάτσε. Αυτή τη φορά οι παρατηρήσεις του Ανδρέα Πατζιαρά ήταν προς τον αριστερό εξτρέμ του Απόλλωνα, τον Κώστα Μιλώση. Του ζήτησε όταν είναι η μπάλα από δεξιά πλευρά να συγκλίνει περισσότερο για να παίζει το παιχνίδι. Να δούμε τον Λόρενς τώρα στην πάσα για τον Σκόνδρα. Καλές προϋποθέσεις. Το γύρισμα Ολίσε. Η επέμβαση από τον Βαλσαμάκη, ο οποίος δεν επιτρέπει να γίνει το 2-0. Σε μια φάση η οποία είχε πολύ καλύτερες προϋποθέσεις και από εκείνη που ο Ολίσε σκόραρε στο 21ο λεπτό. Ολίσε, Σπυρόπουλος, αλλαγή παιχνιδιού για τον Λόρενς. Ήρθε και ο Σκόνδρας σε βοήθεια. Ο Λόρενς σέντρα για τον Αθανασιάδη, έβαλε το πόδι του Γιάννου. Μπερδεύτηκαν λίγο οι δυο τους εκεί. Δεν κατάφεραν αυτό που ήθελαν. Διευκόλυναν την προσπάθεια του Βαλσαμάκη που μπλόκαρε. Χάθηκε η ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Στο 40. Ολίσε. Λόρενς. Ο Γιάννου, το γύρισμα από τον Σπυρόπουλο. Ο Γκαρατζιοβαλής μπλοκάρει. Στο 52. Η πρώτη καλή στιγμή στο δεύτερο ημίχρονο για τον ΠΑΟΚ. Τσανδάρης. Σκόνδρας. Κάτσε. Γκαρσία. Ψάχνει το Σκόνδρα. Κεφαλιά ο Λόρενς, στο σουτ συγκίνηση. Γκολ 2-0. Πολύ όμορφο γκολ από τον Λόρενς στο 53. Και δικαίως το πανηγυρίζει έτσι με τον Σκόνδρα. Σκόνδρας που του έκανε την πάσα. Να κάνει το σουτ στην κίνηση ο Λόρενς. Σημειώνει ο Στέφενς, σημειώνουν οι συνεργάτες του. Το γκολ του Λίαμ Λόρενς στο 53ο λεπτό. Κατσικάς που πέτυχε και αυτός ένα γκολ στο παιχνίδι με την Ις. Θα δούμε τώρα το σουτ, δυνατό μπλοκάρει ο Χακόμπο. Καλό σουτ από τον Προβατίδη. Η καλύτερη στιγμή για τον Απόλλωνα Καλαμαριά στο παιχνίδι στο 83ο λεπτό. Εκτελέστηκε το φάουλ και γκολ. 2-1. Μειώνει ο Απόλλωνα Καλαμαριάς και ο Πατζιαράς. Πανηγυρίζουν οι παίκτες του Απόλλωνα το γκολ του Μωυσίδη, με το οποίο στο 81ο λεπτό μειώνουν σε 2-1.